Θα σου γαμίσω τα ράματα! Έλα και θα δεις! Λέγε πού δεν θα συναντηθούμε! Σούπα, Όχι! Λέγε πού δεν θα συναντηθούμε! Σούπα. Όχι! Σπάινφουρτ! δεν σου παρέ. Λέγε ρε πέρις καλακές, άσε γάμο το πουτανάκι σου! Ερλάγγεν. Πού? Ερλάγγεν. Στο Ερλάγγεν θα πω ρε πούστη! Έλα. Γαμώ το πουτανάκι σου! Πουτικά μου λεφτά θα πω! Αλλά θα έρθεις εκεί που θα σου πω εγώ! Εντάξει. Ακούσες! Ναι, ναι. Εντάξει! Σκάσε τώρα! Εκλείσε πάλι ο μαλακισμένο, μαλακισμένο! Πότε να σε πάρω να μου πεις. Θα έρθεις ρε που είσαι εκεί που θα σου πω εγώ! Εντάξει. Εντάξει! Εντάξει. Πότε να σε πάρω να μου πεις πότε και πού. Για πες τώρα το τηλέφωνο σου και μη μου κρύβεσαι σαν πούστρα! Λέγε το τηλέφωνο σου ρε πούστρα! Τι θα το κάνεις. Ρε δεν το θέλω, τώρα σου πάρω την τελευταία στιγμή και να σου πω έλα στο τάδε σημείο! Άντε ρε. Σκάσε ρε μαλακισμένο που θα μου πεις εσύ, θα σκάσω! Σκάσε γάμο το αίμα σου. Σκάσε. Ρε πουτανάκι! Μια κουβέντα θέλω να σου. 10 νούμερο σου κοιτάω! Το 10 νούμερο, δώσε ένα λάθος νούμερο τότε άμα δεν έχεις θάρρος! Βρε γάμο το. Δώσε ένα λάθος νούμερο ρε πουστράκι! Να το κάνεις τι το λάθος νούμερο ρε μαλάκα. Να πάρω και να δω, όντως είναι κότα ο πούστης! Όντως είναι κότα! Θέλεις να... θα μ' αφήσεις να σου πω κάτι. Λοιπόν, τη συνδιάλεξή μας στη μαγνητοφωνό όλη την ώρα αυτή. Σε 10 λεπτά όταν τελειώσεις πες μου και το τηλέφωνο σου. Άκουσες τι είπα.